Γεια σας παιδιά, σας εδώ και καλώς ορίσατε σε ένα unboxing με ένα CD του το PlayStation 4. Βλέπετε είναι λίγο παλιό, το Naruto Storm 2. Μέχρι το δοκίμασα, παίζουν και δύο παίχτες. Ναι. Βλέπετε ένα αρκετά καλό κουτί, δεν θα το παίξω φυσικά. Το πήρα έτσι να δω πως είναι, να κάνω και ένα unboxing. Μιας και το βρήκα δωρεάν, σχεδόν. Εντάξει, δεν ήταν και πολύ καλό. Βλέπετε ένα καλό unboxing, κάνει focus. Focus. Λεπτό να κάνει focus. Focus παρακαλώ. Ωραία, δεν κάνει focus. Μπράβο. Τώρα πάμε να δούμε τι έχει από μέσα το παιχνίδι. Βλέπουμε, μόλις ανοίξουμε, βλέπουμε μια κασέτα η οποία γράφει Naruto Storm και είναι αρκετά καλή. Όπως βλέπετε, είναι αρκετά καλή σε θέμα κασέτας. Μετά βλέπουμε το βιβλιαράκι. Εντάξει, εγώ το πήρα μεταχειρισμένο, γι' αυτό μπορεί να λείπει ένα βιβλιαράκι. Όχι είναι μεταχειρισμένο, μπορεί να το έχασα εγώ όταν το ανοίξα για να δω. Δεν ξέρω. Μεταχειρισμένο δεν ήταν, το πήρα από το μαγαζί. Βλέπετε. Αυτά δεν μας νοιάζουνε. Και το άνοιξα και έπαιξα λίγο. Θέλω να σας πω ότι δεν ήταν και καλή. Δεν ήταν καλή επιλογή για μένα γιατί δεν είναι first person. Είμαι fan του first person εγώ. Αυτό δεν ήταν first person. Μόνο οι μάχες του είναι καλές. Μόνο γι' αυτό θα το πάρετε. So, ναι. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το πρώτο μας unboxing. Ναι. Και τα λέμε στο επόμενο μου βίντεο. Τα λέμε. Γεια σας.